Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σε απευθείας μετάδοση εδώ από τη Μητροπόλεως, Καρναβάλι 2012, Ραγκουτσάρια 2012. Καλή χρονιά να έχουμε σε όλους, χρόνια πολλά. Θα συστηθούμε αργότερα με τις καινούργιες παρουσιάστες που έχουμε ετοιμάσει και για φέτος. Αλλά ξεκινάμε το φετινό καρναβάλι, ξεκίνημα εδώ πέρα με τους εκπροσώπους εδώ του Δήμου. Αυτό είναι ξεκίνημα. Έχουμε εδώ πέρα την κυρία τη Δήμαρχο, την κυρία Μισκία, τον κύριο Πετκανά. Όλη η ομάδα είναι εδώ. Ξεκινήσαμε δυναμικά σήμερα στις 5 η ώρα το απόγευμα από το προάβλιο του Δημαρχιακού Μεγάρου. 30 μπουλούκια και πλήθος κόσμου έδωσαν το στίγμα της εκκίνησης των ραγκουτσαριών των Καστοριανών Καρναβαλιών. Πολλοί κόσμος βρίσκεται στην Καστοριά, περιμένουμε και άλλους πάρα πολλούς. Τα μπουλούκια τα οποία ξεκίνησαν και συνέχισαν μέχρι την πλατεία Ομονίας ήταν τα 30, στην παρέλαση θα είναι περίπου 35 παρέες, αριθμός ρεκόρ για τα φετινά δεδομένα. Δεν πτωούμαστε από την κρίση. Αυτό είναι το μήνυμα που στέλνει το Καστοριανό Καρναβάλι. Περιμένουμε και άλλο κόσμο να έρθει εδώ στην Καστοριά, μπορούμε να φιλοξενήσουμε κιόλας όποιον θέλει, μπορούν να έρθουν. Το Δημαρχείο είναι ανοιχτό όλη την ημέρα, σχεδόν. Έτσι. Τώρα τις μέρες δεν θα είναι. Είμαστε και αύριο θα είμαστε και την Κυριακή θα είμαστε. Όποιος θέλει οτιδήποτε είδους πληροφορίες θέλει μπορεί να απευθυνθεί στο Δημαρχιακό Μέγαρο Καστοριάς. Και φυσικά με επικεφαλή στον Δήμαρχό μας, τον Μανώλη του Χατζησημεωνίδη, υποδεχόμαστε όλο τον κόσμο. Έτσι. Πάντως από το καιρό δεν πτωούμαστε. Δεν πτωούμαστε καθόλου ούτε από καιρό ούτε από κρίση. Αυτό το έδειξε ο κόσμος, Μπάμπη, πραγματικά. Την πρώτη μέρα με την έναρξη. Ο επικεφαλής ο Δήμαρχος ανέβηκε τη Μητροπόλεως. Φτάσανε, όπως σας είπε και η Αντιδήμαρχος, 30 μπουλούκια στην Ομόνια. Πραγματικά το κέφι είναι αμύωτο. Πιστεύω θα συνεχιστεί έτσι και την επόμενη μέρα αύριο. Οι καιρικές συνθήκες λίγο να κρατήσουν, να μπορέσουμε να κάνουμε και την παρέλαση της Κυριακής. Περιμένουμε κόσμο περισσότερο, όπως σας είπε και η Ειρήνη. Το Δημαρχείο και τα σπίτια μας είναι ανοιχτά. Καλή διασκέδαση σε όλους και σε εσάς καλή δύναμη. Έτσι να είμαστε. Κουκλάρα μου, πες μου πόσο το βλέπουμε τώρα τα πρώτα λεπτά, τι δείχνουν τώρα με το καρναβάλι φέτος? Πολύ καλά, ο κόσμος αρκετός, όλα καλά. Όσοι είναι στο σπίτι, εμείς όμως λέμε να έρθουν εδώ. Να βγουν από τα σπίτια, να βγουν στον δρόμο. Να μην μου κουράζεσαι, μην μου κουράζεσαι. Βλέπεις τι ομάδα έχω, τι ομάδα έχω και φέτος. Πάμε να καταγράψουμε τι επικρατεί στην οδό Μητροπόλεως, πάμε και στην Ομόνια, να είστε καλά. Τα λέμε αργότερα. Τα λέμε αργότερα, θα πιούμε και ένα κρασί για να είμαστε δυναμικοί. Να είστε καλά. Συνεχίζουμε. Για ελάτε εδώ τώρα να σας συστήσω. Για ελάτε εδώ ζουζουνάρες μου καινούργιες εδώ. Λοιπόν. Ραγκουτσάρια 2012, κυρίες και κύριοι. Ανοίξαμε με την Αντιδήμαρχο, την κυρία Μισκία και τον κύριο Πετκανά. Πάντα έχουμε όμως τώρα εδώ την καινούργια ομάδα όπως κάνουμε κάθε χρόνο. Εδώ είναι η τρελή της παρέας, η Στέλλα. Για πες μας δύο λόγια τώρα και εσύ εδώ στον κόσμο. Λοιπόν, είναι η πρώτη μου φορά στα ραγκουτσάρια. Πρώτη σου φορά στη κάμερα. Να πούμε ότι τα κορίτσια βγαίνουν για πρώτη φορά στη κάμερα και αυτό θέλουμε την κατανόησή σας. Εντάξει, συμβαίνουν και αυτά. Τις καλύτερες οικογένειες. Δεν ξέρουμε όμως από τι κρύβεσαι εσύ τώρα. Έχεις βάλει το καπέλο, δεν μπορούμε να δούμε τα μάτια. Κάτι μη είπες στο αυτί, κάποιος σε ψάχνει. Κοίτα, πρέπει να δώσουμε πολλά για να με δουν ολόκληρη. Α, μάλιστα. Είναι με τα λεφτά, αρχίζει και βγάζει. Μάλιστα. Στο τέλος δηλαδή θα σε δούμε και τελείως. Όχι, ούτε καν, όχι. Μάλιστα. Α, να είμαστε. Σ' απευθείας εδώ σύνδεση. Φυσικά έχουμε και τον Δήμαρχο Καστοριάς κορίτσια εδώ. Τον κύριο Χατζησημεωνίδη, τον Μανώλη. Κάνατε, πώς είστε, παιδιά? Εμείς χαιρόμαστε την νεολαία που διασκεδάζει, που είναι ευχάριστη, που είναι χαρούμενη. Το καρναβάλι εξάρου σημαίνει χαρά, κέφι, διασκέδαση. Δεν πτωούμαστε δήμαρχε όμως από το όχι, δεν νομίζω. Ό,τι καιρικές συνθήκες να είναι δυνατόν. Όχι, δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Παντός καιρού είμαστε. Ό,τι και να κάνει και καρέκλες να ρίχνει, εμείς εδώ είμαστε. Καστοριανοί δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Λοιπόν, χρόνια πολλά, έτσι. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Ξεκινήσαμε. Χρόνια πολλά σε όλους. Το καρναβάλι είναι πάρα πολύ καλό. Πολύ βλέπω ότι υπάρχει ενδιαφέρον και ζωντάνια. Αυτό μας είπε και η κυρία Μισκία, Δήμαρχε, πριν, ότι έχει έρθει πάρα πολλοί κόσμος. Πολύ ξένος κόσμος. Όλοι αναζητούν το Καστοριανό καρναβάλι. Πραγματικά γινόμαστε το επίκεντρο του κόσμου τώρα αυτές τις ημέρες. Και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Τα ξενοδοχεία είναι γεμάτα, καφετέριες είναι γεμάτες, τα μπαρ, τα κλαμπ, τα εστιατόρια. Δίνουν μια ανάσα στην οικονομία του τόπου μας. Κάτι είναι και αυτό, μέσα στην κρίση που υπάρχει, όλος ο κόσμος έχει προβλήματα, όλη η οικονομία είναι σε κρίση
Η Καστοριά αυτές τις μέρες, δόξα τω Θεώ, κάτι κάνει. Καλά πάει. Γλεντάει και δεν καταλαβαίνει τίποτα, ούτε αποκλείσει ούτε υπάρχει ένα αισιόδοξο μήνυμα. Έτσι. Το 2012 πιστεύουμε να είναι καλό. Ας είμαστε αισιόδοξοι και να πάμε μπροστά. Και ενωμένοι και όλοι μαζί και αγαπημένοι. Δεν έχουμε να μοιράσουμε τίποτα, δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. Να προσπαθήσουμε όλο για το καλό του τόπου μας. Όλοι. Και αυτό έχει σημασία. Βέβαια, βέβαια. Μπορώ να πω ότι θα σας πω και ένα μπράβο, γιατί προβάλαμε πολύ σωστά και προδιαφημίσαμε το καρναβάλι, Δήμαρχέ μου, φέτος. Εμείς έχουμε κάνει μεγάλη προβολή σε όλα τα τηλεοπτικά μέσα. Το Star μας παίζει, το Sky είναι χορηγός επικοινωνίας, η E3 μας έδειξε, τα ραδιόφωνα όλα από την Αθήνα μας πήραν. Πιστεύω ότι με αυτή την προβολή που κάνουμε, η Καστοριά γίνεται ένας τόπος προορισμού, γίνεται ένας τόπος που είναι μπροστά, που είναι μέσα στις καλύτερες επιλογές. Αυτή είναι η Καστοριά, δηλαδή ο κόσμος αγαπάει την Καστοριά, την θέλει την Καστοριά. Και επειδή φιλοξενούμε και εμείς καλλιτέχνες εδώ. Και επειδή εμείς έχουμε ζεστή ψυχή και καλή φιλοξενία, κερδίζουμε. Επειδή Δήμαρχε γνωρίζεις και εσύ καλά, φιλοξενούμε πάρα πολλούς καλλιτέχνες εδώ στην πόλη. Όποιοι έρχονται αγαπάνε την πόλη και κατευθείαν τους έχουμε κερδίσει με τη φιλοξενία. Κοιτάξτε, τι φιλόξενοι άνθρωποι είστε. Κοιτάξτε, η Καστοριά είναι μια πόλη προκισμένη. Από τη φύση πρώτα-πρώτα. Λίμνη, το περιβάλλον, αλλά έχει ένα μεγάλο πολιτιστικό απόθεμα. Σε βυζαντινές εκκλησίες, τα αρχοντικά, όλα αυτά, τα παλαιολιθικά, τη σπηλιά του Δράκου. Αύριο θα λειτουργήσει και το ενιδρίο. Από αύριο ξεκινάει όχι και το... αύριο, όχι αύριο. Να το πούμε στον κόσμο. Όταν λέμε αύριο είναι σχηματικό, έτσι. Σύντομα δηλαδή θα ανοίξει και το ενιδρίο. Ο λιμναίος οικισμός, όλα αυτά τα πλεονεκτήματα, τα συγκριτικά που έχει ο τόπος μας, μαζί με τη γούνα, μαζί με την πρωτογενή παραγωγή, τα φασόλια, τα μήλα μας, τα τοπικά προϊόντα μας, όλα αυτά συνθέτουν ένα σύνολο το οποίο είναι πλεονέκτημα για την πόλη μας, έτσι. Αυτά πρέπει να αξιοποιήσουμε, αυτά πρέπει να αναδείξουμε όλοι μαζί, να προσπαθήσουμε και να φέρουμε ένα καλύτερο μέλλον για την πόλη μας, για τον τόπο μας. Να πούμε και στον κόσμο τώρα να βγει από τα σπίτια γιατί μας βλέπει. Τώρα να βγει ο κόσμος. Να ντυθεί λίγο καλά και να βγει να γλεντήσει. Δεν πειράζει που είναι κρύο, οι καρδιές μας να είναι ζεστές, το κρύο δεν μας πειράζει. Έτσι. Ωραία, πάμε για γλέντι, Δήμαρχε, σε δούμε και μετά. Ανεβείτε, ανεβαίνουμε, θα ξανάρθουμε. Θα σας ξαναδούμε. Και εμείς είμαστε εδώ παρόντες, έτσι. Και φιλοξενούμε τους επισκέπτες μας. Έχουμε από την πόλη της Ουκρανίας κάποιους φίλους οι οποίοι είναι εδώ αδελφοποιημένοι φίλοι. Ήταν εδώ την πόλη μας, έμειναν κατάπληκτοι και πολλούς άλλους. Έτσι. Τι κάνετε εσείς, κυρία Αντωνίου μου? Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Εγώ θέλω να δώσω το λόγο εδώ στην παρέα τη μικρή. Στην παρέα τη μικρή, για ελάτε εδώ να συστηθούμε. Είναι η νεολαία μας. Για ελάτε εδώ να συστηθούμε. Εσείς τι είσαι, σεφ? Τι είσαι εσύ? Εγώ δεν είμαι ο σεφ. Τι είσαι εσύ, για πες μας τώρα εδώ. Junior Master. Ο Junior Master Chef. Μάλιστα, τι μας μαγειρεύεις? Τα πάντα όλα. Τι γράφεις εδώ? Μαγειρική ανεσυγκρότηση. Νουδού. Άντε και τα μηνύματα. Βλέπουμε και τα μηνύματα τα πολιτικά. Όλα καλά, το ζούμε το καρναβάλι τώρα, είμαστε έτοιμοι. Κρασί πιάτε? Όχι. Όχι, δεν πίνει αυτή η ηλικία. Δεν σας αφήνει η μαμά? Η μαμά. Καλά βρε μαμά, τώρα γίνονται στα καρναβάλια. Εδώ τι έχουμε, άλλο θέμα έχουμε εδώ. Για να αποκαλύψουμε. Για να δούμε την αποκάλυψη. Αμάν. Να το. Το πετάξαμε και άλλο μήνυμα. Καλά το ζούμε τώρα? Καλά. Τι, εσύ είπες πολύ? Όχι, δεν ήπιες. Λίγο κρασί έβασε η μαμά. Πάμε να πιούμε και εμείς να λυθεί η γλώσσα. Θα σας δούμε και μετά. Θέλουμε σε όλο τον κόσμο να βγει έξω να γλεντήσει, να ξεχάσει τα προβλήματα των ημερών, γενικά τον τελευταίο καιρό. Και από εκεί και πέρα να μην ξεχνάει ότι η ελπίδα πάντα υπάρχει και οι Έλληνες έχουμε συνηθίσει στα δύσκολα να ενωνόμαστε, να αγωνιζόμαστε και να τα καταφέρουμε και τα βγάζουμε πέρα. Να μην καθόμαστε στους καναπέδες μας, να βγούμε έξω, να ζητήσουμε αυτά που θέλουμε και από εκεί και πέρα όλοι μαζί νομίζω μπορούμε να φέρουμε πάλι την Ελλάδα στο σημείο
που ξέρουμε και αγαπάμε. Έτσι, αφού έχουμε εκλογές τώρα τον Απρίλιο, έτσι κι αλλιώς κάναμε και. Καλή χρονιά, καλή διασκέδαση σε όλους. Σας περιμένω μετά πάνω, κανονίστε. Λοιπόν, ξεχάσαμε τώρα, μείναμε στη μέση, συστάσεις. Οι καινούργιες παρουσιάστριες του φετινού καρναβαλιού. Γνωρίσαμε τη Στέλλα που κρύβεται, έλα εδώ γρήγορα Στέλλα. Δεν θα τα πάμε καλά εμείς. Και εδώ φυσικά έχουμε την γλυκύτα τη Ισμήνη και την γλυκύτα τη Νατάσα. Γεια σας. Κουκλάρες, λοιπόν, να συστηθούμε και να πείτε και ένα γεια στον κόσμο. Φυσικά και όχι μόνο για άλλο, να τους πούμε να βγουν από τα σπίτια και αν και έχει λίγο κρύο δεν πτωούμαστε. Δεν πτωούμαστε. Έτσι. Και ετοιμαστείτε. Να δείτε πολλά φέτος. Νατάσα, πες, τι γίνεται εδώ, πώς το βλέπεις τώρα το καρναβάλι, τώρα ξεκίνησε, αλλά πρώτες εντυπώσεις, γιατί δεν το έχεις ξαναζήσει. Είμαστε ακόμα στην αρχή, εμένα είναι η δεύτερη φορά μου εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ ωραία. Ο κόσμος δεν έχει αρχίσει να βγαίνει ακόμα από τα σπίτια. Είναι νωρίς τώρα. Αλλά ελπίζουμε σε λίγη ώρα να αρχίσουν να μαζεύονται. Είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο, πρέπει όλοι να βγουν από το σπίτι τους, να το ζήσουν, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Και φυσικά και να μας βλέπουν, έτσι δεν είναι? Εννοείται. Έτσι. Γιατί με τα κορίτσια θα κάνουμε μια παρουσίαση φετινή καλή. Η αποκορύφωση θα είναι στην παρέλαση. Παπίνο μου, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Σας αφήνω στα κορίτσια να σας ζεστάνουν. Λοιπόν, Δεν έχω παγώσει τώρα όμως. Όπου να είναι, όπου να είναι, θα γίνει έτσι. Όχι, δεν πειράζει. Όχι. Γιατί είμαι ο μορφάντρας μου. έτσι. Λοιπόν, ο Δό Μητροπόλεως, πού είναι οι ζουζουνάρες μου, τις έχασα. Τι κάνετε, Καλά χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλά. Βγήκατε με τους γιους. Ναι, τι να κάνουμε. Πώς σας λένε εσάς, πώς σας λένε φίλε? Οδυσσέα. Οδυσσέας, άρα Οδυσσέα. Σου βρήκα τη γυναίκα της ζωής σου. Σ' αρέσει? Τι είναι? Τι είπε? Νάτος, αγρίμεψε ο Οδυσσέας. Εσένα μεγάλη πώς θα λένε? Χίτο. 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 Χρήστο. Χρήστος. Τι τύχηκες εσύ? Σπόρτακους. Σπόρτακους, ωρα μεγάλε. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Κορίτσια, πάτε βοηθήστε εκεί στους κυρίους που ψήνουν. Τι γίνεται εδώ? Πάλι συστηθείτε. Γεια σας. Τι κάνετε, τι γίνεται εδώ? Χρόνια σας πολλά. Είμαστε στην αιμοδοσία εδώ. Η Μελωδία της Καρδιάς. Η Μελωδία της Καρδιάς. Ψήνουμε, έχουμε σουβλάκια, τουκάικα, απ' όλα έχουμε. Είναι και το σύλλογο όλα. Όλα τα έστω είναι και το σύλλογο. Άλλη μια.